Με ρώτησαν τι μου άρεσε στο Teens for Greece και γιατί δέχτηκα να είμαι mentor. Με εμπνέει και ελπίζω να εμπνέει όλους μας να ακούμε την νεανική φωνή που να λέει επιτέλους ακούστε με. Μέσα στην Ελλάδα της κρίσης συνήθως ακούγεται περισσότερο ένα παράπονο και μια μονότονη κριτική που μοιάζει με τέλμα θα έλεγα. Παρόλο που από τη μια είναι κατανοητό αυτό λόγω των προβλημάτων που έχουμε, το θέμα είναι πώς να κοιτάνε οι άνθρωποι μπροστά προς μία συνέχιση και στήριξη και απόλαυση της ζωής. Και πού είναι τα στηρίγματά μας τελικά, μέσα μας, στη κουλτούρα μας και στην κοινότητα γύρω μας, για να προτείνουμε με κριτικό νου λύσεις για μας και την κοινωνία μας, να αναγνωρίσουμε την ελπίδα και τη δημιουργικότητα, δηλαδή να δούμε αυτά τα καλά που έχουμε μέσα μας και γύρω μας. Να βλέπουμε αυτό που είναι δυνατό μέσα από τους καπνούς. Έτσι, αυτό ακριβώς ένιωσα όταν πήρα το μήνυμα από τον Κωνσταντίνο για το Teens for Greece, ότι μέσα από αυτή την πρωτοβουλία μπορούν να ενισχυθούν αυτές οι φωνές. Γιατί είναι σημαντικό για μια κοινωνία να ακούει τις νεανικές φωνές? Οι νεανικές φωνές είναι ο καθρέφτης της αλήθειας μας και καλό είναι να μην θολώνουμε αυτόν τον καθρέφτη. Η κοινωνία είναι τυχερή όταν οι νέοι ορθώνουν λόγο και νοιάζονται να συμμετάσχουν στις λύσεις, όχι μονάχα για την απλή τους επιβίωση, αλλά για το όραμα του καλύτερου σε όλους τους τομείς. Θυμάμαι μετά τον τραγικό θάνατο του νέου παιδιού του Αλέξη Γρηγορόπουλου το 2008, έκαναν δηλώσεις όλα τα κόμματα και γίνονταν συζητήσεις στη Βουλή. Και ένιωσα τότε μαζί με πολλούς ότι ήταν ξύλινη αυτή η γλώσσα και σκεφτόμουν πόσο δεν μπορούσε να αγγίξει τα παιδιά αυτή η γλώσσα των τσιτάτων και των συνθημάτων και δεν μπορούσε βασικά να απευθυνθεί στην ουσία της απογοήτευσης και της αγανάκτησής μας. Σαν να είχαμε ξεχάσει την ουσία πώς να μιλάμε ο ένας στον άλλον και πώς να μιλάμε βέβαια και στη νέα γενιά. Και γι' αυτό χρειαζόμαστε να αφουγκραστούμε και να ακούμε με ειλικρίνεια τις φωνές των νέων, να ακούμε τις ανησυχίες τους, τις κριτικές και τις προτάσεις τους, χωρίς να τους πατρονάρουμε και χωρίς να απαντάμε με αυταρχισμό, αλλά αναγνωρίζοντας την ανθρώπινη αξιοπρέπεια και την αξία τους και το δικαίωμά τους στην συμμετοχή βεβαίως. Από το διάλογο ανάμεσα στις γενιές, η κάθε γενιά έχει να μάθει από την άλλη. Όταν στα αλήθεια μιλάμε για να ακούσουμε ο ένας τον άλλον και η μία την άλλη. Ποιο είναι το προσωπικό μου μήνυμα στους νέους? Πρώτα απ' όλα είναι τιμή μου να μου ζητούν νέοι να στείλω μήνυμα. Προϋποθέτει εμπιστοσύνη αυτό. Η κάθε γενιά βρίσκει τους ποιητές της, τους τροβαδούρους της και τους φιλοσόφους της, ανακαλύπτοντας παλιούς και νέους που θα της δώσουν τη δύναμη. Και βρίσκει κάθε γενιά τη δύναμη και μέσα στην κουλτούρα μας, σε αυτά που μας πέρναγαν οι γονείς μας, οι γιαγιάδες, οι παππούδες και που τα ζυμώνουμε δημιουργικά εμείς. Λοιπόν, με αυτά στο νου λέω στα νέα παιδιά, ναι, είναι ο δρόμος προς την Ιθάκη. Το έχουμε όλοι ακούσει αυτό το όμορφο ποίημα, που είναι η αξία, δηλαδή στον αγώνα είναι η αξία. Πέφτουμε και σηκωνόμαστε, όπως έλεγε η μητέρα μου. Στην κριτική σκέψη είναι η αξία, στην αντίσταση, αλλά και στη βαθιά ανθρώπινη αλληλεγγύη και στο μαζί, στην αλληλοστήριξη, στη συλλογικότητα, στην αγάπη και στη δύναμη που μας δίνει η δράση μαζί και μέσα στη κοινότητα των συνανθρώπων μας. Θα ήθελα να προσθέσω και μια λέξη που με έχει εμπνεύσει και την έχω μάθει από τους Αϊμάρα, τους αυτόχθονες των Άνδεων στην Λατινική Αμερική. «Πας πάσκτουα», λένε, και θα πει αυτό. «Παρόλα όσα έχουν γίνει και γίνονται, συνεχίζω να υπάρχω. Είμαι εδώ». Συνεχίζουμε λοιπόν.